Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι! Καλώς ήρθατε και πάλι στο Greek Archaeoastronomy, το κανάλι που είναι αφιερωμένο στην ελληνική αρχαιοαστρονομία. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για την κίνηση των αστέρων και των αστερισμών σε ένα εύρος χιλιάδων ετών, που καλύπτει και τη μετάπτωση του άξονα της Γης μέσα σε 26.000 χρόνια. Και την κίνηση αυτή θα τη δούμε μέσα από το πρόγραμμα Stellarium, που έχει πολύ όμορφα γραφικά που συμβάλλουν στο να γίνει απόλυτα κατανοητή αυτή η περίπλοκη κίνηση. Αν δεν έχετε δει τα δύο προηγούμενα βίντεο που είναι σχετικά με το σημερινό θέμα και αφορούν τις κινήσεις των ουρανίων σωμάτων και τις τροχές του ήλιου και της σελήνης μέσα από το Stellarium, σας προτείνω να τα δείτε και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε για το σημερινό μας ταξίδι στα αστέρια. Κανείς δεν γνωρίζει πότε δόθηκαν τα σημερινά ονόματα στους αστερισμούς. Τα είχαν ακόμα και την εποχή του Ομήρου, του Ησιώδου και ακόμα παλιότερα την εποχή που δημιουργήθηκαν οι ορφικοί ύμνοι, περίπου στα μέσα της δεύτερης χιλιετίας π.Χ. Ακόμα και στο βιβλίο του Ιώβ της Παλαιάς Διαθήκης αναφέρονται 3 αστερισμοί με αυτά τα ονόματα: ο Ορίωνας, η Άρκτος και οι Πλειάδες. Το γεγονός αυτό φανερώνει πως η ονοματοδοσία έγινε από τους Έλληνες, γι' αυτό και όλα τα ονόματα είναι ελληνικά και σχετίζονται με την ελληνική μυθολογία. Σύμφωνα με το θρύλο που τον αναφέρει ο Κλίμης ο Αλεξανδρεύς, τον πρώτο κατάλογο των άστρων μαζί με μία ουράνια σφαίρα τον έφτιαξε ο κένταυρος Χείρονας. Την ουράνια αυτή σφαίρα τη χάρισε στον αγαπημένο του μαθητή, τον Ιάσονα, για να μπορούν να προσανατολίζονται αυτός και οι αργοναύτες του στο ταξίδι τους προς την Κολχίδα. Πέρα όμως από το θρύλο, τον πρώτο κατάλογο των άστρων και των αστερισμών τον έφτιαξε ο Ύπαρχος τον 2ο αιώνα π.Χ. Ο Ύπαρχος επίσης κατέταξε τα άστρα σε 6 κατηγορίες ανάλογα με τη φωτεινότητά τους. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια ο κατάλογος αυτός θεωρούταν χαμένος. Όμως το 2017, κάτω από ένα χριστιανικό κείμενο μιας μεσαιωνικής περγαμηνής της Μονής της Αγίας Εκατερίνης του Σινά στην Αίγυπτο, διαβάστηκε ένα μέρος από αυτόν τον χαμένο κατάλογο του Υπάρχου. Ευτυχώς ολόκληρος αυτός ο κατάλογος διασώζεται στο έργο του Κλάδιου Πτολεμαίου, του αστρονόμου που έζησε το 2ο αιώνα μετά Χριστό στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, και σώζεται στο βιβλίο του Αλμαγέστη. Εκεί αναφέρονται 48 αστερισμοί. 21 ανήκουν στο βόρειο ημισφαίριο, 15 στο νότιο και 12 στη ζωδιακή ζώνη. Από το 1602 μετά Χριστόν μέχρι και τον προηγούμενο αιώνα, οι νεότεροι αστρονόμοι εισήγαγαν άλλους 40 αστερισμούς, κυρίως του νοτίου ημισφαιρίου, στον επίσημο κατάλογο των αστερισμών. Και έτσι σήμερα η Διεθνής Αστρονομική Ένωση κατανέμει τα αστέρια του ουρανού σε 88 αστερισμούς. Οι αστέρες αυτοί διακρίνονται σε 3 κατηγορίες: στους αϊφανείς, τους αμφιφανείς και τους αφανείς. Αϊφανείς είναι οι αστέρες που παραμένουν συνέχεια πάνω από τον ορίζοντα. Δεν ανατέλουν δηλαδή ούτε δίουν. Αφανείς είναι το αντίθετο. Είναι εκείνοι που δεν ανατείλουν ποτέ. Και αμφιφανείς είναι εκείνοι που ανατέλουν και δίουν κατά τη διάρκεια της μέρας και βρίσκονται για ορισμένο χρονικό διάστημα πάνω από τον ορίζοντα. Και όπως έχουμε ξαναπεί σε άλλο βίντεο, ο τόπος της Ανατολής και της Δύσης τους παραμένει σταθερός. Αλλάζει μόνο η ώρα που ανατέλουν και δίουν μέσα σε ένα χρόνο. Πάμε τώρα να δούμε πιο παραστατικά την κίνηση των αστέρων. Απλανείς, όπως τους έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες, γιατί είναι σταθεροί, δεν περιπλανιόνται στον ουρανό, σε αντίθεση με τους πλανήτες. Εδώ είμαστε στο πρόγραμμα Stellarium. Και από αυτό εδώ το παράθυρο τοποθεσίας, έχω επιλέξει γεωμετρικό πλάτος 0, είμαστε δηλαδή στο επίπεδο του Ισημερινού. Πάμε να δούμε πώς φαίνονται όλα από αυτό το επίπεδο. Στις 0 μοίρες πάνω είναι ο Βορράς, ο Νότος στις 180, η Ανατολή στις 90 και η Δύση στις 270.
και είμαστε 1η 2023. Πώς θα βλέπαμε δηλαδή τον ουρανό πάνω από το κεφάλι μας την πρωτοχρονιά. Πριν ξεκινήσουμε να βλέπουμε τις τροχές των αστέρων, ας δούμε λίγο τον πολικό κύκλο. Αυτός είναι ο κύκλος στο κέντρο του οποίου βρίσκεται ο πολικός αστέρας. Δηλαδή όπως βλέπουμε τον ουρανό από τον Ισημερινό, σε αυτό το σημείο, ακριβώς στο βορρά, βρίσκεται ο πολικός αστέρας, ακριβώς στον ορίζοντα. Γι' αυτό και από τον Ισημερινό δεν μπορούμε να τον δούμε. Ας το δούμε από μια άλλη οπτική. Εδώ είναι ο πολικός αστέρας. Η μικρή Άρκτος. Η ουρά της μικρής Άρκτου είναι ο πολικός αστέρας. Και μπορούμε εύκολα να καταλάβουμε ότι όλοι οι υπόλοιποι αστέρες μέσα σε αυτό το ημικύκλιο είναι αμφιφανείς, δηλαδή ανατέλουν και δίουν μέσα σε ένα 24ωρο. Ο πολικός αστέρας βρίσκεται σε τόσο ύψος πάνω από τον ορίζοντα όσο είναι το γεωγραφικό πλάτος του τόπου από τον οποίο το παρατηρούμε. Δηλαδή στον Ισημερινό που το γεωγραφικό πλάτος είναι 0 και ο πολικός αστέρας βρίσκεται στις 0 μοίρες πάνω από τον ορίζοντα, γι' αυτό δεν μπορούμε να τον δούμε. Πώς φαίνεται όμως από ένα γεωμετρικό πλάτος που δεν είναι πάνω στον Ισημερινό? Από την Αθήνα για παράδειγμα, που το γεωγραφικό πλάτος είναι σχεδόν 38 μοίρες, έτσι και το υψόμετρο που τον παρατηρούμε είναι στις 38 μοίρες. Και όσο μεγαλώνει το γεωγραφικό πλάτος ενός τόπου, τόσο μεγαλώνει και το γωνιακό υψόμετρο που θα βλέπουμε τον πολικό αστέρα στον ουρανό. Στην εικόνα αυτή που βλέπουμε τον ουράνιο θόλο από την Αθήνα, παρατηρούμε ότι ο πολικός κύκλος δεν εφάπτεται στον ορίζοντα, αλλά είναι πάνω από αυτόν. Γιατί συμβαίνει αυτό και τελικά πώς έχει οριστεί αυτός ο πολικός κύκλος? Αυτό συμβαίνει γιατί ως πολικός κύκλος έχει οριστεί σήμερα ο παράλληλος κύκλος που απέχει από τους πόλους όσο είναι και η κλίση του άξονα της Γης, δηλαδή 23,5 μοίρες. Στην αρχαία Ελλάδα όμως, παρόλο που είχαν εκφράσει την έννοια του πολικού κύκλου, δεν τον είχαν ορίσει ακριβώς έτσι. Αλλά ο κάθε τόπος είχε το δικό του πολικό κύκλο, που εφάπτωταν κάθε φορά στον ορίζοντα και μέσα σε αυτόν κινούνταν οι αϊφανείς αστέρες. Γι' αυτό και τα ημερολόγια που χρησιμοποιούσαν σε κάθε τόπο ήταν εξειδικευμένα για το συγκεκριμένο γεωγραφικό πλάτος. Και μέσα σε αυτόν τον κύκλο κινούνταν οι αϊφανείς αστέρες, διαγράφοντας ένα ολόκληρο κύκλο κάθε μέρα με κέντρο τον πολικό αστέρα. Και ο πολικός αστέρας φαίνεται σαν να είναι ακίνητος πάνω στον ουρανό, γιατί είναι το σημείο από όπου περνάει η προέκταση του άξονα της Γης. Κατά συνέπεια, οι αρχαίοι Έλληνες αστρονόμοι δεν θεωρούσαν σαν πολικό κύκλο αυτό τον μπλε κύκλο που βλέπουμε στην οθόνη σήμερα, αλλά αυτόν τον κόκκινο κύκλο που εφάπτεται πάνω στον ορίζοντα. Στο βιβλίο «Εισαγωγή στα φαινόμενα» του Γεμίνου του Ροδίου, που έζησε τον 1ο αιώνα π.Χ. και δεν μπορεί παρά να είχε υπόψη του το βιβλίο του ύπαρχου και την κατανομή των αστέρων του ύπαρχου, ανακαλύπτουμε την πραγματική έννοια που είχε ο πολικός κύκλος στην αρχαία Ελλάδα. Και εκεί μας λέει ότι αρκτικός είναι ο κύκλος που βρίσκεται πιο ψηλά από τους υπόλοιπους κύκλους και εφάπτεται στον ορίζοντα σε ένα σημείο. Βρίσκεται δε ολόκληρος πάνω από τη Γη και τα άστρα που βρίσκονται πάνω σε αυτόν ούτε ανατέλουν ούτε δίουν, αλλά όλη τη νύχτα φαίνονται σαν να περιστρέφονται γύρω από τον πόλο. Και παρακάτω μας λέει ξεκάθαρα ότι ο αρκτικός κύκλος καθορίζει τους αϊφανείς αστέρες. Ο θερινός τροπικός κύκλος μας δείχνει το τέλος της μετάβασης του ήλιου προς το βορρά. Ο ισημερινός κύκλος περιέχει τις ησημερίες. Ο χειμερινός τροπικός κύκλος μας δείχνει το πέρας της πορείας του ήλιου προς τον νότο. Και τέλος, ο ανταρκτικός κύκλος καθορίζει τους μη ορατούς αστέρες. Και ακόμα πιο κάτω συνεχίζει. Από τους 5 παράλληλους κύκλους που προαναφέραμε, τα μεγέθη αλλάζουν ανάλογα με τις ζώνες της Γης. Για αυτούς που κατοικούν προς βορρά, ο αρκτικός κύκλος φαίνεται μεγαλύτερος,
διότι αφού ο πόλος φαίνεται πιο ψηλά, είναι ανάγκη ο αρκτικός κύκλος που εφάπτεται στον ορίζοντα να γίνεται όλο και μεγαλύτερος. Και πιο κάτω μας λέει: τελικά υπάρχει μια χώρα στα νότια μας, η λεγόμενη υπό του Ισημερινού, στην οποία οι μεν πόλοι βρίσκονται στον ορίζοντα, οι δε αρκτικοί κύκλοι χάνονται εντελώς, ώστε αντί για τους 5 παράλληλους κύκλους να έχουμε 3, δηλαδή τους τροπικούς και τον Ισημερινό. Από όσα ελέγχθησαν, ας μην νομιστεί ότι πάντα υπάρχουν 5 παράλληλοι κύκλοι, αλλά ότι το πλήθος αυτών εξαρτάται από τον τόπο που ζούμε. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό το πόσο ξεκάθαρα περιγράφει τους 5 αυτούς κύκλους της ουράνιας σφαίρας. Και αν είχα τη δυνατότητα να σας διαβάσω ολόκληρο το κεφάλαιο, θα βλέπατε πόσο εντυπωσιακές λεπτομέρειες γνώριζαν οι αρχαίοι Έλληνες για το κάθε σημείο της γης. Γνώση που δεν προέρχονταν όμως μόνο από παρατήρηση, αλλά γνώριζαν και την επιστημονική της εξήγηση. Πάμε πάλι στην πρωτοχρονιά. Μεσάνυχτα πρωτοχρονιάς. Αν παρατηρήσουμε τη μικρή Άρκτο την ίδια μέρα κάθε μήνα, φαίνεται να κάνει αυτήν την κυκλική κίνηση. Ούτως ώστε σε ένα ολόκληρο χρόνο, 1η Πρώτου του 2024, να έχει έρθει ακριβώς στο ίδιο σημείο. Οπότε μέσα σε ένα χρόνο, σε 365 μέρες, οι αστερισμοί διαγράφουν 360 μοίρες. Ο πολικός αστέρας δεν ήταν πάντα εκεί. Αν πάμε για παράδειγμα το 2000 π.Χ., ο πολικός αστέρας δεν είναι πια εδώ. Είναι κάπου στην ουρά του αστερισμού του Δράκοντα. Και δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει ή να βλέπουμε κάποιον αστέρα ακριβώς στο κέντρο του πολικού κύκλου. Μπορεί το κέντρο του να στοχεύει κάπου που δεν υπάρχει ένας συγκεκριμένος αστέρας. Και μέσα σε 26.000 χρόνια, ο άξονας της γης διαγράφει ένα ολόκληρο κύκλο μέχρι να επανέλθει στο ίδιο σημείο. Δηλαδή σήμερα είμαστε στο 2023 και ο πολικός αστέρας είναι η ουρά της μικρής Άρκτου. Αν πάμε 26.000 χρόνια στο μέλλον και πάμε δηλαδή στο 28.000, βλέπουμε και πάλι ότι το κέντρο του πολικού κύκλου είναι περίπου ο πολικός αστέρας. Το 12.000 π.Χ. ήταν ο Βέγγα, ενώ το 10.000 π.Χ. ήταν ένας αστέρας του αστερισμού του Ηρακλή, ή όπως ήταν πιο γνωστός στην αρχαιότητα, ο Γονατιστός. Και το 3.000 π.Χ. ήταν ένας από τους αστέρες του Δράκοντα, ο Αλφα του Δράκοντα, ο Θουμπάν, επίσης πολύ σημαντικός αστέρας. Για να δούμε τώρα πώς κινούνται και τα υπόλοιπα αστέρια εκτός των πολικών κύκλων. Και ξεκινάμε από το επίπεδο του Ισημερινού. Κάνοντας κλικ σε έναν αστέρα, όπως συνέβαινε και με τον ήλιο και με τη σελήνη, με άσπρο χρώμα εμφανίζεται η τροχιά του. Εδώ είναι ο Βασιλίσκος, που το 3.000 π.Χ. η τροχιά του συνέπιπτε με την τροχιά του ήλιου στο θερινό ηλιοστάσιο. Ο Βασιλίσκος, μικρός βασιλιάς δηλαδή, ίσως και να ονομάστηκε έτσι, αφού ο μεγάλος βασιλιάς είναι ο ίδιος ο ήλιος. Ίσως γιατί κάθε μέρα θα έδειχνε το μονοπάτι του ήλιου στον ουρανό και το σημείο που θα έδιε και θα ανέτειλε στο θερινό ηλιοστάσιο. Και αυτό μπορούσε κάποιος να το δει κάθε μέρα. Η θέση Ανατολής και Δύσης των αστέρων δεν μεταβάλλεται ούτε με το χρόνο. Ούτε με το μήνα. Ούτε με τη μέρα. Παρά μόνο αλλάζει η ώρα
που βλέπουμε τον κάθε αστέρα να ανατέλει στον ουρανό. Γι' αυτό και έρχεται κάποια στιγμή, κάποια μέρα, που ο αστέρας ανατέλει ακριβώς πριν τον ήλιο και τότε λέμε ότι έχουμε την ηλιακή ανατολή του ή δει ακριβώς μετά τη δύση του ήλιου. Οπότε έχουμε την νυχτερινή δύση του. Το ίδιο που συνέβαινε τότε συμβαίνει και σήμερα. Μόνο που έχει αλλάξει η τροχιά του βασιλίσκου στον ουρανό. Πρακτικά μέσα στο εύρος μιας ανθρώπινης ζωής κάθε χρόνο η τροχιά αυτή δεν αλλάζει. Όμως σε ένα εύρος 26.000 ετών οι αστέρες εκτελούν μία ταλάντωση ως προς τον Ισημερινό, όπως κάνει ο ήλιος μέσα σε ένα χρόνο και η σελήνη κάθε μήνα. Εδώ είναι το 4.000, το 6.000, το 8.000, το 10.000, μετά δηλαδή από 13.000 χρόνια έχει μετακινηθεί από την τροχιά του ήλιου στο θερινό ηλιοστάσιο στην τροχιά του ήλιου στο χειμερινό ηλιοστάσιο. Και έπειτα ξαναρχίζει την πορεία του προς τα πίσω. Και σε 23.000 χρόνια, δηλαδή σε 26.000 χρόνια από το μείον 3.000 που ξεκινήσαμε να τη βλέπουμε την πορεία του, ολοκληρώνει ένα ολόκληρο κύκλο και ξαναφτάνει να ταυτίζεται η τροχιά του με την τροχιά του ήλιου στο θερινό ηλιοστάσιο. Έχει κάνει δηλαδή μία κίνηση ως προς τον Ισημερινό που έχει αυτό το εύρος. Ταυτίζεται σχεδόν με το εύρος του ήλιου μέσα σε ένα χρόνο. Αυτό συμβαίνει για το βασιλίσκο, που είναι ένας αστέρας που βρίσκεται σχεδόν πάνω στην εκλειπτική. Δεν συμβαίνει όμως το ίδιο με όλους τους αστέρες. Ο κάθε αστέρας έχει το δικό του εύρος κίνησης. Όπως και η απόσταση ανάμεσα στους αστέρες μεταβάλλεται, αυξομειώνεται μέσα σε ένα διάστημα 26.000 ετών. Γιατί όλοι οι αστέρες δεν βρίσκονται στην ίδια απόσταση από τη Γη, μπορεί κάποιοι να είναι πολύ πιο μακριά και κάποιοι πολύ πιο κοντά μας. Οπότε όπως αλλάζει η κλίση του άξονα της Γης, αλλάζει και η προοπτική που τα βλέπουμε στο χώρο και αλλάζει και η σχετική τους θέση. Για να δούμε για παράδειγμα την κίνηση του Σύριου. Πάμε στο 3.000 π.Χ. από όπου ξεκινήσαμε και με το βασιλίσκο. Και ο Σύριος τότε ήταν πολύ κοντά στη γραμμή του χειμερινού ηλιοστασίου. Το 3.500 π.Χ. ταυτίζεται αυτός με την τροχιά του ήλιου στο χειμερινό ηλιοστάσιο. Ο Σύριος είναι ο φωτεινότερος από όλα τα αστέρια του ουρανού και στα δύο ημισφαίρια. Και όπως ξέρουμε, οι αρχαίοι Αιγύπτιοι είχαν ως αρχή του ημερολογίου τους την ηλιακή ανατολή του Σύριου, που συνέβαινε λίγο πριν τις πλημμύρες του Νείλου και λίγο πριν το θερινό ηλιοστάσιο. Ίσως ένας ακόμα λόγος που οι Αιγύπτιοι τον θεωρούσαν τόσο σημαντικό αστέρα ήταν ότι η πορεία του στον ουρανό συνέπιπτε με την πορεία του ήλιου κατά το χειμερινό ηλιοστάσιο το 3.500 π.Χ. στην πρώτη ακμή του Αιγυπτιακού πολιτισμού. Ας ξαναγυρίσουμε όμως στο στελάριο. Πιο παλιά, στο μείον 5.000, ήταν ακόμα πιο νότια. Μείον 8.000 ακόμα περισσότερο. Μείον 10.000 ακόμα περισσότερο. Μείον 12 και τώρα στα μείον 15.000 αρχίζει την επάνωδό του προς το βορρά. Άρα η κορύφωσή του ήταν κάπου στις μείον 12.000. Και 26.000 χρόνια μετά, δηλαδή 13.000 χρόνια μετά Χριστόν, είναι ακριβώς στο ίδιο σημείο. Άρα στο 0 που είναι στη μέση που βρισκόταν, άρα το μέγιστο, το βορειότερο σημείο από το οποίο ανατέλει είναι αυτό εδώ. Ομοίως και ο Σύριος κινείται μονίμως νότια της γραμμής του Ισημερινού,
εκτελώντας και αυτός ένα εύρος, που όμως απλά δεν έχει κέντρο τον Ισημερινό. Η ταλάντωση όμως παραμένει η ίδια. Κίνηση προς τον νότο, ξαναγυρνάει προς το βορρά και ξανά προς τον νότο. Και κάτι ακόμα πολύ ιδιαίτερο που παρατήρησα να συμβαίνει στους αστερισμούς μέσα σε βάθος χρόνου είναι ότι τα αστέρια τους μπορεί να κινούνται διαφορετικά. Εξάλλου οι αστερισμοί δεν είναι τίποτα άλλο από ομάδες αστεριών που τα έχουμε ομαδοποιήσει εμείς, επειδή βρίσκονται κοντά στον ουράνιο θόλο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι και στην πραγματικότητα βρίσκονται κοντά. Οπότε κατά συνέπεια και η φαινομενική τους κίνηση από τη Γη μπορεί να είναι διαφορετική σε βάθος χρόνου. Εδώ βλέπουμε το παράδειγμα του αστερισμού της Παρθένου και του φωτεινότερου αστέρα της, του Στάχη. Όπως και οι προηγούμενοι αστέρες που είδαμε, έτσι και αυτός εκτελεί μια ταλάντωση βόρεια και νότια της γραμμής του Ισημερινού. Εδώ το βλέπουμε στο 0. Τώρα έχει κατέβει νότια στο 6.500 και στο 13.000 έχει ξανανέβει βόρεια στη γραμμή του Ισημερινού. Μέσα σε 13.000 χρόνια έχει εκτελέσει το μισό κύκλο. Εδώ είναι το 19.500 που φτάνει στο βορειότερο σημείο και στο 25.000 έχει ξανακατέβει πάλι στη γραμμή του Ισημερινού, φτάνοντας στην ίδια θέση που ήρθε και στην αρχή του κύκλου. Ποιο είναι το περίεργο εδώ? Αν κοιτάξουμε τη χρονολογία 0 και 13.000, που ο αστερισμός περνάει και πάλι από το επίπεδο του Ισημερινού ανεβαίνοντας προς τα πάνω, ο Στάχης είναι περίπου στο ίδιο σημείο. Όμως ο αστερισμός της Παρθένου, τη μία είναι προσανατολισμένος προς τον νότο, το κεφάλι της, και την άλλη είναι προσανατολισμένος προς τον βορρά. Ενώ ο Στάχης παραμένει περίπου στο ίδιο σημείο. Και η σχέση με τους γειτονικούς αστερισμούς έχει αλλάξει και αυτή. Στη μία περίπτωση ο αστερισμός του Λέοντα βρίσκεται σε αυτό το σημείο και ο Βασιλίσκος είναι εδώ, ενώ την άλλη ο Λέοντας είναι σε αυτό το σημείο και ο Βασιλίσκος είναι εδώ. Κοιτάξτε αυτή την απόσταση και αυτή την απόσταση. Όμως μέσα σε σχεδόν 26.000 χρόνια η Παρθένος έρχεται στην ίδια σχεδόν θέση. Όπως και ο Στάχης για μια ακόμα φορά. Αν προσέξουμε όμως το Βασιλίσκο, δεν είναι ακριβώς στην ίδια θέση. Και αυτό οφείλεται στο ότι όλοι οι αστέρες δεν εισαπέχουν από τη Γη. Ακόμα μεγαλύτερη είναι η διαφορά για τον Αρκτούρο. Τη μία φορά είναι εδώ και την άλλη εδώ. Όσο περνάνε δηλαδή τα χρόνια, θα πλησιάζει προς την Παρθένο. Από αυτό μπορούμε να καταλάβουμε ότι παρόλο που γενικά μιλάμε για σταθερούς κύκλους των ουρανίων σωμάτων στον ουρανό, οι απόλυτες αποστάσεις μεταξύ τους διαφέρουν και πολύ πιθανόν να μην ξαναεπαναληφθούν ποτέ ακριβώς οι ίδιες. Και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό που μπορεί να μας βοηθήσει στην ακριβέστατη χρονολόγηση κάποιων μνημείων. Αν καταφέρουμε να αποκωδικοποιήσουμε με ποια ουράνια σώματα είναι ευθυγραμμισμένα. Ας δούμε συγκεντρωτικά άλλη μία φορά πώς φαίνονται οι τροχές του ήλιου, της σελήνης και των αστεριών αποτυπωμένες όλες μαζί. Και για μεγαλύτερη ευκολία θα τις δούμε από το επίπεδο του Ισημερινού. Αυτός είναι ο πίνακας από τον οποίο ελέγχουμε ποιες τροχές θέλουμε να εμφανιστούν στην οθόνη μας. Η πρώτη είναι το επίπεδο του Ισημερινού. Τα ηλιοστάσια με κόκκινο, τα σημεία cross quarter με κίτρινο, τα μέγιστα της σελήνης και τα ελάχιστα της σελήνης με πράσινο και ο πολικός κύκλος με μπλε.
Από αυτά τα δύο κουτάκια μπορούμε να εμφανίσουμε την τροχιά του ήλιου και της σελήνης τη συγκεκριμένη μέρα. Οπότε βλέπουμε την κίνηση του ήλιου και της σελήνης κάθε μέρα για ένα χρόνο. Μόνο που εδώ με όλες αυτές τις γραμμές δεν είναι ιδιαίτερα κατανοητό. Ας βγάλουμε μερικές γραμμές. Αυτή είναι η τροχιά του ήλιου και αυτή της σελήνης. Και αυτός είναι ο σημερινός. Εδώ βλέπουμε την κίνηση του ήλιου και της σελήνης κάθε μέρα. Με την πράσινη γραμμή είναι η τροχιά της σελήνης που εκτελεί ένα ολόκληρο κύκλο κάθε μήνα. Ενώ με τη λευκή γραμμή είναι η τροχιά του ήλιου που ανεβαίνει, τώρα είναι στο μέγιστο κατά το θερινό ηλιοστάσιο και ας κάνουμε μία στάση να βάλουμε και έναν αστέρα, τον Αρκτούρο για παράδειγμα. Ο ήλιος συνεχίζει την πορεία του προς τον νότο, αλλά η τροχιά του αστέρα παραμένει εντελώς αμετάβλητη. Και έτσι ολοκληρώνεται ένας ολόκληρος χρόνος. Η εικόνα που θα έχουν αυτές οι γραμμές για κάθε τόπο με διαφορετικό γεωγραφικό πλάτος είναι διαφορετική. Για να δούμε πώς φαίνεται από την Αθήνα. Όσο το γεωγραφικό πλάτος του τόπου μεγαλώνει, τόσο μεγαλώνει και το εύρος αυτών των γραμμών. Ελπίζω να απολαύσετε και το σημερινό βίντεο. Κάντε εγγραφή αν δεν έχετε ήδη κάνει και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο και συγκεκριμένα το επόμενο που έχει να κάνει με την κίνηση των πλανητών στο ηλιακό μας σύστημα, που οι τροχές τους σχηματίζουν υπέροχα λουλούδια. Αν έχετε κάποια ιδιαίτερη εμπειρία κατά την αστροπαρατήρηση που κάνετε, μοιραστείτε τη μαζί μας στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, πολλά φιλιά και να προσέχετε τον εαυτό σας.